Υπάρχει μια αλήθεια για τις γυναίκες που σχεδόν κανείς δεν τολμά να εκφράσει ανοιχτά. Όχι επειδή είναι αναλυθείς, αλλά επειδή συγκρούεται κατά μέτωπο με την ευγενική, ακίνδυνη εικόνα που η κοινωνία επιμένει να διατηρεί. Πες το ξεκάθαρα και δεν θα σε αμφισβητήσουν, θα σου επιτεθούν. Ωστόσο, το μοτίβο είναι εκεί, παρατηρήσιμο, επαναλήψιμο, ψυχολογικά μετρήσιμο. Και μόλις το δεις, μόλις καταλάβεις πραγματικά το εσωτερικό χάσμα μεταξύ αυτού που λένε ότι θέλουν οι γυναίκες και αυτού που πραγματικά τις κινεί, όταν κανείς δεν παρακολουθεί, δεν μπορείς να το ξεχωρίσεις. Η δημόσια γλώσσα και η ιδιωτική παρόρμηση ζουν σε διαφορετικούς κόσμους. Αυτό που λέγεται φιλτράρεται μέσω της εξαρτημένης μάθησης, της ντροπής και της κοινωνικής ανταμοιβής. Αυτό που νιώθεις είναι ομό, ακατέργαστο και συχνά άβολο. Σε αυτόν τον αφύλακτο εσωτερικό χώρο, οι γυναίκες δεν είναι καθαρά ευγενικές, απαλές ή ηθικά επιμελημένες. Είναι έντονες, αντιφατικές, μερικές φορές κυρίαρχες, μερικές φορές υποχωρητικές, συχνά έλκονται από πράγματα που θα ντρεπόντουσαν να παραδεχτούν. Όχι επειδή κάτι δεν πάει καλά με αυτές, αλλά επειδή είναι άνθρωποι, σεξουαλικά όντα, που διαμορφώνονται ταυτόχρονα από το ένστικτο και τον πολιτισμό. Πολλά από αυτά που νιώθουν οι γυναίκες οθούνται στο παρασκήνιο από τις προσδοκίες για το πώς υποτίθεται ότι είναι. Έτσι, αυτές οι παρορμήσεις κρύβονται, απορρίπτονται, αποκόπτονται. Και ο άντρας που καταλαβαίνει αυτό το ψυχολογικό χάσμα δεν καταλαβαίνει απλώς την έλξη, καταλαβαίνει την επιρροή. Όχι μέσω της βίας ή της χειραγώγησης, αλλά βλέποντας αυτό που οι περισσότεροι άνθρωποι αισθάνονται πολύ άβολα να αναγνωρίσουν. Το κενό φαντασίας. Μπείτε σε οποιοδήποτε μεγάλο βιβλιοπωλείο και κατευθυνθείτε προς το τμήμα ρομαντικών βιβλίων, την ήσυχη μηχανή που δημιουργεί εκπληκτικά έσοδα. Αυτά τα βιβλία δεν είναι περιθωριακά ή underground. Δεν είναι γραμμένα για ξένους. Καταναλώνονται μαζικά από γυναίκες όλων των ηλικιών, πολιτισμών και υποβάθρων. Και σε κάθε ιστορία, ένα μοτίβο επαναλαμβάνεται. Ο ανδρικός πρωταγωνιστής σπάνια είναι ήπιος, ατελείωτα ευχάριστος ή συναισθηματικά ανίκανος. Είναι ψύχρεμος, ελεγχόμενος, δυνατός. Δεν κυνηγάει την επιβεβαίωση. Δεν υπερεξηγεί. Δεν ζητάει άδεια για να υπάρχει. Μπαίνει στον κόσμο της και τον αλλάζει μέσω της παρουσίας, όχι μέσω των παρακλήσεων. Οι γυναίκες δεν κρύβουν αυτή την προτίμηση. Αγοράζουν αυτά τα βιβλία ανοιχτά. Τα προτείνουν. Τα συζητούν δημόσια. Ωστόσο ρωτήστε πολλές γυναίκες ευθέως αν θέλουν έναν τέτοιο άντρα στην πραγματική ζωή και συχνά θα συναντήσετε αντίσταση, αμυντική στάση, ακόμη και ηθική οργή. Γιατί? Επειδή αυτό που φαίνεται αληθινό εσωτερικά δεν είναι πάντα ασφαλές να το παραδεχτούμε κοινωνικά. Η σύγχρονη κουλτούρα εκπαιδεύει τις γυναίκες να μιλούν στη γλώσσα των αξιών, καλοσύνη, δικαιοσύνη, ισότητα, συναισθηματική διαθεσιμότητα, ασφάλεια. Αυτές είναι οι εγκεκριμένες απαντήσεις. Αλλά η έλξη δεν προέρχεται από το κοινωνικό μυαλό. Σχηματίζεται στο νευρικό σύστημα, το αρχαίο κύκλωμα που ανταποκρίνεται στη δύναμη, τη βεβαιότητα, την κατεύθυνση και την ένταση. Και αυτό το κομμάτι δεν ενδιαφέρεται για το τι είναι της μόδας να πει. Αυτό γίνεται ακόμη πιο ξεκάθαρο όταν κοιτάς την άνοδο του σκοτεινού ρομαντισμού και της φαντασίας με πλάσματα. Βρικόλακες, δαίμονες, τέρατα, σκιώδεις φιγούρες, ισχυρά μη ανθρώπινα όντα κυριαρχούν πλέον στη γυναικεία μυθοπλασία. Αυτές οι φιγούρες δεν είναι ευγενικές ή ακίνδυνες. Είναι επικίνδυνες, κυρίαρχες, συντριπτικές. Γιατί κάποιος με πρόσβαση σε πραγματικές συντρόφους να φαντασιώνεται κάτι τόσο ακραίο. Επειδή αυτοί οι χαρακτήρες συμβολίζουν χαρακτηριστικά που οι σύγχρονοι άνδρες συχνά διδάσκονται να καταστέλουν. Αδιάλακτη αυτοπεποίθηση, συναισθηματική σταθερότητα, επιβλητική παρουσία, την ικανότητα να ηγούνται χωρίς να ζητούν έγκριση. Το πλάσμα δεν διαπραγματεύεται την ταυτότητά του. Δεν δικαιολογεί τη δύναμή του. Απλώς υπάρχει. Και αυτή η βεβαιότητα γίνεται μαγνητική. Όχι επειδή οι γυναίκες επιθυμούν κακό ή χάος, αλλά επειδή θέλουν να νιώσουν κάτι ισχυρό να τις κινεί. Θέλουν να επιλέγονται αντί να επιλέγουν, να τραβιούνται αντί να πιέζουν, να παρασύρονται σε ένταση αντί να τη διαχειρίζονται. Η καθημερινή ζωή απαιτεί συνεχή έλεγχο, υπευθυνότητα
και συναισθηματική ρύθμιση. Η φαντασία προσφέρει απελευθέρωση, έναν χώρο όπου η επιθυμία ρέεται χωρίς εξήγηση, όπου η παράδοση αισθάνεται ασφαλής, επειδή το δοχείο είναι φανταστικό. Γι' αυτό ακμάζουν αυτές οι ιστορίες. Όχι επειδή οι γυναίκες είναι ελαττωματικές ή ανήθικες, αλλά επειδή η επιθυμία δεν βασίζεται σε κανόνες. Είναι χτισμένη στο συναίσθημα. Και το συναίσθημα δεν νοιάστηκε ποτέ για την κοινωνική άνεση. Ο διπλός εαυτός. Πριν από πολύ καιρό, ένας οξυδερκής παρατηρητής παρατήρησε ότι οι άνθρωποι κρίνουν περισσότερο με τα μάτια τους παρά με τα χέρια τους. Δεν σημαίνει ότι η εμφάνιση είναι το παν, αλλά ότι οι περισσότερες αλληλεπιδράσεις συμβαίνουν στην επιφάνεια. Οι άνθρωποι εμπιστεύονται αυτό που είναι ορατό. Πιστεύουν αυτό που εκτίθεται δημόσια. Υποθέτουν ότι η αλήθεια ζει εκεί που μπορεί να φανεί. Αλλά η αλήθεια σπάνια βρίσκεται στην επιφάνεια. Ζει πίσω από κλειστές πόρτες, μακριά από το κοινό. Η δημόσια συμπεριφορά είναι παράσταση. Η ιδιωτική συμπεριφορά είναι αυθεντικότητα. Αυτό ισχύει στην πολιτική, την εξουσία, την κοινωνία και ιδιαίτερα στην έλξη. Κάθε γυναίκα φέρει δύο εαυτούς, όχι συμβολικά αλλά λειτουργικά. Έναν με τον οποίο αλληλεπιδρά ο κόσμος και έναν που μόνο λίγοι συναντούν. Ο πρώτος είναι η δημόσια γυναίκα. Ευγενική, λογική, ψύχρεμη, με αρχές. Μιλάει σε κοινωνικά αποδεκτή γλώσσα, δικαιοσύνη, όρια, ηθική, σεβασμό. Θέλει αποδοχή και ασφάλεια. Αυτή η περσόνα δεν είναι ψεύτικη, είναι απαραίτητη. Της επιτρέπει να κινείται μέσα στην κοινωνία χωρίς τριβές. Είναι η πανοπλία της. Πίσω από αυτήν υπάρχει η ιδιωτική γυναίκα. Δεν μιλάει με κανόνες ή εκλογικεύσεις. Μιλάει με συναίσθημα και ένστικτο. Επικοινωνεί μέσω αντιδράσεων, όχι εξηγήσεων. Λαχταρά το βάθος, την ένταση, τη συναισθηματική βύθιση. Δεν αναζητά ασφάλεια για να αποφύγει τη ζωή. Αναζητά ασφάλεια για να παραδοθεί σε αυτήν. Να σταματήσει να διαχειρίζεται. Να σταματήσει να υπολογίζει. Να σταματήσει να είναι η υπεύθυνη. Θέλει στιγμές όπου μπορεί απλώς να νιώσει. Η δημόσια γυναίκα θέλει να γίνει κατανοητή. Η ιδιωτική γυναίκα θέλει να γίνει αισθητή. Η μία εξηγεί, η άλλη απαντά. Η σύγχυση προκύπτει όταν οι άνδρες ακούν μόνο τη δημόσια φωνή και την μπερδεύουν με όλη την αλήθεια. Οι λέξεις είναι καμουφλάζ. Οι αντιδράσεις είναι αποκάλυψη. Η επιθυμία αποκαλύπτεται στις επιλογές, την προσοχή και τη μνήμη, όχι στις δηλώσεις. Η μάσκα είναι λογική. Το σώμα είναι ενστικτώδες. Η μάσκα είναι κοινωνική. Το σώμα είναι φυσικό. Ο άντρας που το καταλαβαίνει αυτό δεν επιτίθεται στη μάσκα ούτε διαφωνεί μαζί της. Τη σέβεται. Και ταυτόχρονα δημιουργεί χώρο για αυτό που ζει πίσω από αυτήν. Προσφέρει ασφάλεια για το πρόσωπο και άδεια να αναδυθεί η αλήθεια. Εκεί ξεκινάει η οικειότητα, όχι η επιφανειακή συμφωνία, αλλά η βαθιά αναγνώριση. Το παράδοξο του άγριου άντρα. Κάθε πολιτισμός αφηγείται την ίδια ιστορία. Τον άγριο άντρα και τη γυναίκα που έλκεται από αυτόν. Αρχαίοι μύθοι, παραμύθια, ταινίες, τα μυθιστορήματα που καταναλώνουν οι γυναίκες με αιμονή. Συναντά έναν άντρα που νιώθει διαφορετικός. Δεν είναι σκληρός ή κακοποιητικός, αλλά κουβαλάει ένταση, απρόβλεπτο, παρουσία. Νιώθει ζωντανός. Και αυτή έλκεται όχι παρά αυτές τις ιδιότητες, αλλά εξαιτίας αυτών. Η γοητεία έρχεται πρώτη. Η σταθερότητα είναι επιθυμητή αργότερα. Οι γυναίκες δεν αναζητούν ασφάλεια και μετά λαχταρούν κίνδυνο. Συναντούν ένταση, νιώθουν ζωντανές και μετά ελπίζουν ότι μπορεί να γίνει ασφαλής. Ο άγριος άντρας ενσαρκώνει την ακατέργαστη δύναμη. Πιστεύει ότι αυτή είναι που μπορεί να τον μαλακώσει, να τον μεταμορφώσει, να τον κάνει να την επιλέξει. Αυτή η ταυτότητα είναι μεθυστική. Αλλά με την πάροδο του χρόνου, καθώς γίνεται προβλέψιμος, η ακμή εξασθενεί. Και μαζί της, η έλξη. Όχι επειδή η καλοσύνη είναι μη ελκυστική, αλλά επειδή η επιθυμία τρέφεται από την αντίθεση. Όταν η πολικότητα εξαφανίζεται, εξαφανίζεται και η φωτιά. Αυτό δεν είναι σκληρότητα ή χειραγώγηση. Είναι ψυχολογία. Η έλξη ευδοκιμεί στην ένταση. Όταν η ένταση εξαφανίζεται,
εμφανίζεται ανησυχία. Δεν ξέρει πάντα γιατί, νιώθει μόνο ότι κάτι λείπει. Και έτσι ο κύκλος επαναλαμβάνεται. Όχι επειδή θέλει πόνο, αλλά επειδή θέλει ζωντάνια. Οι γυναίκες λαχταρούν ένταση, όχι χάος. Δύναμη, όχι απειλή. Ελκύονται από ελεγχόμενο κίνδυνο. Δύναμη σε συνδυασμό με αυτοσυγκράτηση. Ένας άντρας που θα μπορούσε να είναι επικίνδυνος, αλλά επιλέγει να μην είναι. Αυτή η επιλογή δημιουργεί εμπιστοσύνη. Αυτή η αυτοσυγκράτηση πυροδοτεί την επιθυμία. Ένας άντρας χωρίς ακμή γίνεται αόρατος. Ένας άντρας χωρίς έλεγχο γίνεται τρομακτικός. Η ισορροπία βρίσκεται ανάμεσα σε δύναμη που είναι σταθερή, παρουσία που είναι ήρεμη, δύναμη που δεν χρειάζεται να ανακοινωθεί. Τα λόγια ξεθοριάζουν. Τα συναισθήματα παραμένουν. Μια γυναίκα μπορεί να ξεχάσει τι είπες, αλλά θα θυμάται πώς ένιωσες στην παρουσία σου. Το συναίσθημα αποτυπώνεται στο νευρικό σύστημα. Η ευγένεια είναι ξεχασμένη. Η παρουσία όχι. Ο άντρας που αλλάζει τη συναισθηματική θερμοκρασία ενός δωματίου αφήνει ένα σημάδι που η λογική δεν μπορεί να σβήσει. Η έλξη δεν είναι λογική. Δεν μπορείς να βάλεις κάποιον σε επιθυμία. Η εμπειρία είναι αυτό που παραμένει. Μια γυναίκα δεν είναι ποτέ μόνο αυτό που δείχνει. Κάτω από την επιφάνεια υπάρχει ένα κρυφό βασίλειο, σκέψεις ανίποτες, επιθυμίες φυλαγμένες, συναισθήματα προστατευμένα. Όχι επειδή κάνουνε λάθος, αλλά επειδή είναι ευάλωτα. Οι περισσότεροι άντρες μπερδεύουν την επιφάνεια με την πραγματικότητα. Αλλά η αλήθεια ζει σε μοτίβα, αντιδράσεις, επιλογές, μνήμη. Αυτό που αναζητά είναι να τη δει κανείς πλήρως χωρίς κρίση, να τη γνωρίσει χωρίς εκμετάλλευση, να την αποδεχτεί χωρίς έλεγχο. Ο άντρας που το προσφέρει αυτό γίνεται ένα καταφύγιο, το μέρος όπου η μάσκα μπορεί τελικά να πέσει. Αν αυτό σας θύμισε κάτι που έχετε νιώσει αλλά δεν έχετε ονομάσει ποτέ, κάντε like. Μοιραστείτε το με έναν άντρα που μπερδεύει τις λέξεις με την αλήθεια. Εγγραφείτε αν είστε έτοιμοι να κοιτάξετε κάτω από την επιφάνεια. Γιατί μόνο όσοι είναι πρόθυμοι να αντιμετωπίσουν τις άβολες πραγματικότητες βλέπουν πραγματικά τι υπάρχει εκεί.